Γιώργος βλέπω και φωνή, ε. Άρα, Γιώργο. Γιώργο, με τι ασχολείσαι, ε. Καλημέρα. Με τι ασχολούμαι, τραγουδίστρια. Τα πάμε αυτά, ρε. Πάμε τώρα στα επόμενα. Καλημέρες, τελείωσαν. Εγώ δεν κοιμήθηκα ακόμα. Μέρα είναι για μένα. Λοιπόν, με τι ασχολείσαι, Γιώργο. Είμαι τραγουδιστής, χορευτής. Όπως ξέρεις, Φερεντίνο, εσύ το 9 ήμουνα στο ταλέντο. Α, είχες έρθει στο ταλέντο. Καλά, δεν θυμάσαι. Τώρα θυμήθηκα. Εσύ είσαι που είχες φύγει στο ένα λεπτό και είχε γίνει χαμός. Ναι, και τώρα που ήμουν Αθήνα, τα είπαμε πάλι στα στούντιο του Αντένα. Μάλιστα. Πάλι δεν με θυμάσαι. Μάλιστα. Καλά, έχω περάσει τόσο από το ταλέντο, βρε Γιώργο μου. Εμείς συναντηθήκαμε στην είσοδο. Μπράβο, Ζαρίφη, με θυμάσαι. Πάντως, εδώ είσαι ταλεντάρα. Εδώ έδειξες ότι είσαι μεγάλο ταλέντο. Κοίτα, να σου πω κάτι. Καταρχήν θέλω να πω δύο λόγια. Καταρχήν, επειδή είπαν κάποια πράγματα που δεν ισχύουν. Δηλαδή, τι? Ότι είμαι φίρμα και αυτά τα είπα για πλάκα. Ναι. Εντάξει. Μην νομίζει ο κόσμος. Τώρα έγινες φίρμα. Ψωνάρα. Μην ανησυχείς. Γιώργο μου, σε πολλά σημεία του παιχνιδιού έκανες χιούμορ και αυτό νομίζω ότι ήταν ολοφάνερο και ο κόσμος κατάλαβε τι εννοούσες. Σε καμία περίπτωση δεν νομίζω ότι θα σε παρεξηγήσει κανείς. Και πρέπει να πω Σύση ότι είσαι θεογκομενάρα. Σταμάτα. Μ' αρέσεις πάρα πολύ. Για Θεό και κομενάρα. Πάρα πολύ κατασάκι μου. Θεσσαλονικής, αλλά στηριζόμαστε εμείς. Και το ότι η Κατερίνα Ζαρίφη είναι πολύ πιο αδύνατη από κοντά και πολύ πιο αδύνατη. Νομίζω εδώ μπορεί να πέσει σύνδεση, αυτό θέλαμε να πετύχουμε. Για τον Παύλο δεν έχεις να πεις κάτι, για τον Σταματόπουλο. Καλό παιδί και αυτό, στον παρακολουθώ χρόνια. Γιώργο, πες μου λίγο, να κάνουμε τη δική μας συνέντευξη για να περάσουμε μετά στην Αφροδίτη που την έχουμε εδώ και είναι πιο εύκολο. Πώς αποφάσισες να πάρεις μέρος στο παιχνίδι? Γενικά στη ζωή μου ρισκάρω και επειδή το είδα τρέιλερ, έστειλα ένα μήνυμα, δεν ήξερα το τι θα είναι. Δεν είχε προβληθεί ακόμα το παιχνίδι, δεν ήξερες περί τίνος πρόκειται ακριβώς? Δεν ήξερα και ούτε έχω μπει στο ίντερνετ για να δω το ξένο blackout. Εγώ ήρθα έτσι. Πάντως σου εύχομαι τώρα, Γιώργο, να πας και στο ξένο blackout. Μετά από αυτή την φοβερή εμφάνιση και στο εξωτερικό. Δεν νομίζω, εντάξει, σε εσάς θα έρθω άμα είναι. Εγώ πάντως, Γιώργο, όταν σε είδα μέσα στο παιχνίδι, όταν ξεκίνησε και είδα τους πρώτους παίκτες, νόμιζα ότι θα είσαι πιο ευαίσθητος. Δεν σε είχα για τόσο ατρόμητο, δεν σε είχα για νικητή από την αρχή. Το παραδέχομαι. Και σιγά σιγά περνούσαν τα στάδια και έπαθα πλάκα μαζί σου. Καταρχήν εγώ δεν το περίμενα να φτάσω ως το τέλος και μάλιστα νικητής. Εγώ λέω άντε στη δεύτερη δοκιμασία τέλος. Αλλά εντάξει, ξεπέρασα τους φόβους μου και αυτό είναι καλό. Μάλιστα. Ποια ήταν η πιο δύσκολη στιγμή που έτσι λες τώρα μπορεί και να μην τα καταφέρω? Δεν δυσκολεύτηκα κάπου. Η πρώτη δοκιμασία λίγο με άγχωσε. Όλες οι άλλες δεν είχα πρόβλημα. Η πρώτη με τα χέλια. Ναι, και με τον συμπαίκτη μου τον Γιάννη. Πάντως γενικά δεν έδειξες πολύ φόβο. Δηλαδή εγώ περίμενα κάποιες στιγμές να ιστεριάσεις και δεν ήσουν πολύ ψύχρεμος. Και τραγούδι έριξε. Ναι, να ιστεριάσεις. Γιατί να μην ξεχνάμε ότι ο φόβος είναι μόνο στο μυαλό μας. Περίμενε η Κατερίνα Ζαρίφη, Γιώργο, μάλλον να αντιδράσει σαν τον Τρίφωνο Σαμαρά. Αυτό εννοείς? Κοίτα, ήθελα να μπω και σε αυτό το θέμα. Το πρωί είδα τη μελέτη που λέει ότι ο Σαμαράς βρήκε το άλλο του μισό παίκτη του blackout. Και ξύνησε τα μούτρα της και σε αυτό δεν μ' άρεσε. Δηλαδή και το παιχνίδι το είπε ότι είναι αηδία. Από εκεί και πέρα, τι να πω, ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του στυλ. Κοίτα εσύ τα δικά σου, αγόρι μου, εσύ κοίτα τη δική σου πορεία, είσαι νικητής και πάμε τώρα για την επόμενη νίκη. Ποια θα είναι αυτή, πες μας. Ποια θα είναι αυτή? Ποια θα είναι η επόμενη νίκη σου? Ελλάδα έχει ταλέντο 4. Ορίστε. Ελλάδα έχει ταλέντο 4. Μάλιστα. Να μας πει ένα τραγούδι τώρα που είναι. Ξέρω επίσης ότι είσαι φανατικός με τους Ράδιο Αρβίλα. Ναι. Έτσι δεν είναι? Με καλέσουν live. Λοιπόν, πες μας ποιο τραγουδάκι αφιερώνεις στον Κανάκι. Τραγούδισε το. Πες ένα τραγούδι. Τραγούδα να βύσει. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Όχι, πλάκα κάνει ο Μπούμπουρας, ναι, ναι. Μπούμπουρα. Ποιο να πω, ναι. Γρήγορα, γρήγορα. Έχεις 20 δευτερόλεπτα. Μόνο. Στο φως για τα δυο σου ματιά, το κάθε κύτταρο μου και τον εγωισμό μου. Μάλιστα. Έκανες μια σταλιά. Αυτό. Αυτά, ωραία. Άρα, Καρδάση. Έχεις ένα τραγούδι για όλους, ωραία. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ. Να έρθεις και από εδώ, σε περιμένουμε όποτε βρεθείς στην Αθήνα.
Θα έρθω Αθήνα σύντομα και θα πιούμε καφέ στο στούντιο. Θα χαρούμε πολύ, Γιώργο μου. Πολλά φιλιά. Γεια σου, Γιώργο. Πολλά, να είστε καλά, καλημέρα. Και ερχόμαστε λοιπόν.